Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκδήλωση του συλλόγου μας, του Συλλόγου Κατοίκων Παπάγου του Λαρνού. Είναι για τα πεζοδρόμια. Εγώ δεν θα σας μιλήσω για τα πεζοδρόμια. Υπάρχουν οι προσκεκλημένοι μας, από τους οποίους θα ακούσουμε πολλά χρήσιμα και ενδιαφέροντα πράγματα. Και πριν από αυτό, επειδή σπανίζει αυτό το καιρό να βρισκόμαστε έτσι παρέα όλοι, πολλά άτομα, θα ήθελα πρώτα να προβληματιστούμε για την ζωή μας. Περνάμε δύσκολα. Η κρίση αυτή μας έχει μπει μέσα στη ζωή μας για τα καλά, έχει καθίσει πάνω στα κεφάλια μας, στα δικακυριά μας. Πόσο αισιόδοξοι θα μπορούσαμε να βγούμε μέσα από αυτήν την κρίση. Μπορούμε λοιπόν να βιογραφίσουμε την αισιοδοξία ενός ανθρώπου που έχασε το χιούμορ του μαζί με τη δουλειά του, όπως κάνει κανείς τόσο απλά τα μαλλιά του και τα δόντια του σε μια ορισμένη ηλικία. Τόσο απλά. Βιώνουμε το πώς συμπιέστηκε το κεφάλι του δασκάλου που διαχειρίζεται τα παιδιά μας, πώς οι 6 σύντροφοι γίνανε 3, οι 3 μισός, πώς η χώρα περνάει σε ξένα χέρια και τώρα το κοίταται σε ανθρώπους που είτε δεν είναι πια φίλοι, είτε έχουν γεράσει, είτε αποβλακώθηκαν. Μου έλεγε κάποιος θυμωμένος σε αυτή την κατάσταση ότι ο πιο σαφής άνθρωπος που γνώρισε στη ζωή του ήταν ο Ιταλός του στο στρατό. Δεν είναι πιστικό το επιχείρημα, δείχνει όμως ότι σε 10 χρόνια χρειάζεται λόγος καθαρός για ξεκάθαρα πράγματα. Σκεφτείτε λοιπόν πώς ευθύνονται σε όλους μας θέματα εσωτερικού χώρου, δοσμένα μάλιστα στην παγκόσμια κλίμακά τους. Τα δημιουργικά μας άγχη, η ευρωπαϊκή μας διαμαρτυρία για την παναυσότητα της γεροσκοπικής πολιτικής και άλλες παρόμοιες γενικότητες μας πέφτουν άλλοτε βαριά και άλλοτε να χρειάζονται το μάχη. Επίσης, μας μιλάνε για πάνθρωπη τεχνολογία, τη χυδαιότητα της διαφήμισης, την καταπίεση λαών και διανοούμενων, το φάσμα του υπερπληθυσμού, τη μόλυνση της ατμόσφαιρας. Δεν είναι άχρηστη αυτή η φυγοκεντρική παραφιλολογία, αλλά κατά τα παραπλανητική, όσο δεν προϋποθέτει και τη μελέτη της δικής μας γης, που άλλους τους παραποταίνει και άλλους τους καταδικάζει σε υποσιτισμό και μαρασμό. Και δεν εννοώ βέβαια μόνο την ηλική άποψη. Όσο ασκούμαστε σε περιφερειακές εκτινάξεις, φοβάμαι να επενδυόμαστε σε μια χλιαρή ασάφεια και χάνουμε το συγκεκριμένο σημείο αναφοράς μας, τη μοίρα του χώρου μας και την καλά φυτεμένη κακομοιριά της στιγμής μας. Η κρίση λοιπόν μας κάνει κάτι καλό. Πρώτα να συμφωνήσουμε πως σε αυτόν τον τόπο καταργήθηκε το αυτονόητο και επικράτησε το παράλογο. Και ενώ δεν έχουμε να περιμένουμε τίποτα από την κεντρική εξουσία στη μορφή που αυτή ενεργεί, σας καλούμε να αγκαλιάσετε τις προσπάθειες του συλλόγου μας και των άλλων συλλόγων βέβαια, γιατί είναι οι μόνοι φορείς που προβάλλουν και θέλουν τη συνεργασία, τη συντροφικότητα, την αλληλεγγύη, την ελπίδα, μήπως και αντιστραφεί το άσχημο κλίμα και το σκληρό μέλλον μας. Ας γιγαντώσουμε για να μιλήσουμε πολύ συγκεκριμένα και πολύ ομά. Αν δεν μπορούμε να μιλήσουμε για πολύ οδυνηρά και επικίνδυνα πράγματα στις μέρες μας, ας υπογραμμίσουμε τουλάχιστον την κουτοπώνηρη τακτική όσων επιδιώκουν την επιβίωσή τους, κρατώντας και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο μπροστά του. Υπάρχουν, δόξα τω Θεώ, πολλές πληγές στον τόπο μας που περιμένουν τη θεραπεία τους ή τον καθαριασμό τους, όχι με γιατροσόφια, αλλά με την επικοινωνία, τη συντροφικότητα, τη δράση και την αντίδραση. Σας καλούμε να ενώσετε τη φωνή σας μαζί μας, γιατί η καιρή δεν είναι πρόσφορη για αργές και κομψές κινήσεις. Δεν είναι ο φανατισμός που μας κάνει να επιμένουμε σε αυτή τη διαπίστωση, αλλά τα λόγια μας και οι πράξεις μας πρέπει σήμερα να καρφώνονται κάπου και όχι απλά να εκτονώνουν την απαραίτητη οργή μας για ό,τι συμβαίνει μέσα μας ή γύρω μας. Γιατί άλλο πράγμα είναι να μουρμουρίζεις και άλλο να μιλάς. Και πιστέψτε με, είναι όμορφο το ταξίδι όταν το κάνεις με καλή παρέα, όταν συνεργάζεσαι, όταν οι ιδέες σου παίρνουν σαν και μπροστά. Όταν συμμετέχεις, γνωρίζεσαι. Όταν γνωρίζεσαι, θέλεις, απαιτείς, εξοικειώνεσαι με τους κώδικες της πολιτικής
και κατανοείς καλύτερα και εκτιμάς τον ρόλο της στη ζωή μας. Γιατί ένας άνθρωπος έχει δύναμη. Πολλοί άνθρωποι μαζί φέρνουν την αλλαγή. Ξεπερνώντας λοιπόν κι εμείς τις τυχόν αγκυλώσεις μας και κάνοντας ο καθένας τις υπερβάσεις του για ένα κοινό σκοπό, θα τελειώσω διαβάζοντας το φινάλε από το θεατρικό έργο του Μπρέχτ, ο καλός άνθρωπος του Σετσουάν, λίγο προσαρμοσμένο στα δικά μας, που έλεγε, έγραφε, τελείωνε μάλλον το έργο. Δεν μας ενδιαφέρει πόσο καλοί άνθρωποι είστε. Αρκεί κανένας να μην περάσει τα όρια του άλλου, γιατί τότε όλοι θα χαθούμε στο χάος. Είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε, να αρχίσετε να εμπιστεύεστε και πάλι ο ένας τον άλλον. Όμως γι' αυτό θα χρειαστούμε και τη δική σας βοήθεια. Θα πρέπει να αφήσετε στο παρελθόν ό,τι κακό έχει συμβεί. Έχουμε κάνει κι εμείς λάθη στη ζωή μας και ξέρουμε. Ας εγκαινιάσουμε λοιπόν αυτή τη νέα εποχή ειρήνης, προκοπής, δικαιοσύνης και ισονομίας με τη βοήθειά σας. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήρθατε. Καλή συνέχεια.